Κρατημένος. Κρατημένος. Κρατημένος για να τον τεντώνω εγώ. Να μάθει να κρατάει. Έτσι. Ωραία. Πες το το πετσί. Now. Μπράβο. Κράτα σταθερά, να το τεντώνω εγώ. Μην προχωράς, Σπύρο. Δεν τα αφήνω αυτό τώρα. Έλα, Σπύρο, πλάκα μας καλό. Λοιπόν, σταμάτησα, το σηκώνεις ψηλά και του λες νο. Καλό. Μπράβο, Σπύρο. Μπράβο, Σπύρο. Άμα μεγαλώσω λίγο ακόμα μου φαίνεται δεν θα μπορεί να τον νόμο το ψηλό. Πώς είσαι καλά ψηλό. Θα το έχει μάθει. Υπάρχει και άλλη. Τα πολύ άμα θέλει, δεν θα σου βλάβει αυτό. Μα πιο πίσω, πιο πίσω. Α, φόβησε, δεν Να μην μπορεί να μην. Μη σου παίρνει πιο πίσω. Σπύρο. Μπράβο. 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 Πες του νο, Σπύρο. Τράβα λίγο τον πνίχτη, Νανάκη. Δηλαδή όπως είσαι με τον πνίχτη εκεί, με το δαχτυλάκι σου, Thank you.